Η ψηφιακή αφήγηση «Ο Εξωγήινος» δημιουργήθηκε τον Δεκέμβριο του 2023 στο πλαίσιο λειτουργίας της παιδικής λέσχης ανάγνωσης της Δημόσιας Ιστορικής Βιβλιοθήκης Ανδρή Τσένας, με αφορμή το βιβλίο της Ελένης Ποκιόβολου, «Ένα τίποτα που έγινε κάτι». Τον συντονισμό και την εποπτεία της λέσχης ανάγνωσης έχει η υπεύθυνη των εκπαιδευτικών προγραμμάτων, Σταματία Κοτρέτσου. Στην υλοποίηση του προγράμματος συμμετέχει η εξωτερική συνεργάτης της βιβλιοθήκης, Χριστίνα Πρίνου. Μια κρύα νύχτα του Δεκέμβρη, παραμονή πρωτοχρονιάς, ο αέρας φυσούσε δυνατά. Η Χριστίνα στέκεται μπροστά στο παράθυρο και βλέπει το χιόνι που πέφτει πυκνό και τα ξηρά φύλλα που χορεύουν τρελά. Παρατηρεί προσεκτικά έξω και ξαφνικά μπροστά στο παράθυρο εμφανίζεται ένας εξωγήινος με μεγάλα μάτια σαν μπουκουβάγια. Σπρώχνει παράθυρο με δύναμη και ο αέρας παρασύρει τη μικρή Χριστίνα, η οποία αιωρείται μέχρι που πέφτει κάτω. Ευτυχώς πέφτει στα μαλακά, πάνω σε ένα σωρό με κίτρινα φύλλα, που είχε συγκεντρώσει ο οδοκαθαριστής από το πρωί. Γύρω της στέκονται όρθια πολλά γυμνά δέντρα. Και παραδίπλα παρατηρεί ένα δέντρο ξεχωριστό, με ένα χρυσό φύλλο στην κορυφή του. Ο εξωγήινος την πλησιάζει, τα μάτια του πετούν κόκκινες πίθες. Και η Χριστίνα νιώθει το αίμα της να παγώνει. Τονεί τα χέρια του ο εξωγήινος, την αγκαλιάζει, και το χρυσό φύλλο μεταμορφώνεται σε χρυσό φλουρί και πέφτει στα χέρια της Χριστίνας. Ο εξωγήινος λέει στη Χριστίνα ότι το χρυσό φλουρί είναι μαγικό και αρχίζει να τραγουδά «Καλή χρονιά Χριστίνα, χαρούμενη η χρυσή πρωτοχρονιά». Το κορίτσι σαστισμένο γυρίζει προς τον εξωγήινο και το ρωτά «Και εσύ ποιος είσαι?» Εγώ έρχομαι από τον πλανήτη της αγάπης. Είμαστε φίλοι με τον Άι Βασίλη και τα ξωτικά του εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το χρυσό φλουρί είναι όντως μαγικό. Εσένα διάλεξε ο Άγιος Βασίλης για να το πάρεις στα χέρια σου και να κάνεις 3 ευχές που θα κάνουν τον πλανήτη σου καλύτερο. Διάσου όμως πριν ξημερώσει. Και λέγοντας τα λόγια αυτά, ο μυστηριώδης επισκέπτης εξαφανίστηκε. Η Χριστίνα φωνάζει δυνατά 3 ευχές και πετάει το χρυσό φλουρί προς τον ουρανό. 1. Να έχουμε ειρήνη, πόλεμος μην ξαναγίνει. 2. Χαρά και ευτυχία, γάλα και υγεία. 3. Όλοι να έχουν μια αγκαλιά, και οι μεγάλοι, και τα παιδιά. Αμέσως μετά, κλείνει τα μάτια, και μια γλυκιά μελωδία φτάνει ξανά στα αυτιά της. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Συμμετείχαν τα παιδιά της παιδικής λέσχης ανάγνωσης, με την παρακάτω σειρά. Ευαγγελία Μπιτολίκου, Θεοδόρα Μιχαλακοπούλου, Γεώργος Σιελούλης, Ασημίνα Ρέπα, Πινελόπη Σιελούλη, Χριστίνα Ρέπα και Ουρανία Πολύδωρου.